Θεός Μάρκο, η βία αυτή διαλύμου, εγώ δεν φροντίσουμε με το Κυρίο. Εκλείπει ένα μαρτυρία από τη ζής και άρνη πως δεν υπάρχει αυτούς. Ευλόγη η ψυχή μου το Κύριο. Ήλιωσε από την κρίση αυτού. Έφερε σκότος και έγινε τον ρίξα. Πόση μεγαλύτερη τα έργα σου, Κύριε. Πάντα εξοφία επίησας. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγιο Πνεύματι. Και νικιάει και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα σου ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σου ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σου ο Θεός. Ελπίσιμον, Κύριε, δόξα σου. Venere il Dio dei toppe, Κύριε, ελέησον. Pepe Santa Veneridis Esoteria, Susconimon, Kyrio dei toppe, Κύριε, ελέησον. Pepe Seridis Susmantos Cosmos, Zefanias Vanagion, Theo Ecclesion, Christo Pandon Enosios, Kyrio dei toppe, Κύριε, ελέησον. Petro Agio, Egototu, Metacristos, Evratias, και Κόμο Θεούς, Όπτεν αυτόν, Kyrio dei toppe, Κύριε, ελέησον. Έτω Αγιεπισκόπ και Πατρός ημών, χαρίπαινος του τιμίων πρεσβυτερίων της Χριστών Διαγωνίας, παντός του πλήρου και του λαού του Κυρίου δεϊκόμε, Κύριε, ελέησον. και της δημόσιων έπαινος πάτης αυτής και εξουσίας, εν αυτό του κατεξαιρέντα βασιλιέρα την ο Χριστός ημών στρατού του Κυρίου δεϊκόμε, Κύριε, ελέησον. Πέπτης κόμης και Μαριάς και Εκκλησίας ταυτής, πάσης πούντεως, χώρας και του πίστικου των εναυτές του Κυρίου δεϊκόμεν. Κύριε, ελέησον. Εκκλησίας αέρων εφορίων στο κακόν της γης και των τερνικών του Κυρίου δεϊκόμεν. Κύριε, ελέησον. Υπέρπλεον των αδικορούντων, νοσούν των καμνών των εκμαρώτων και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεϊκόμεν. Κύριε, ελέησον. Πρέπει στην ελπάς αποφάσεις την υψιός οργής κινδύνων και ανάγκης του Κυρίου δεϊκόμεν. Κύριε, ελέησον. Αντιλαγούς όσων και λέησον και διαπτύναξε εμάς ο Θεός της ικάρητη. Αμήν. Της Παναγίας Αγράτου, υπερευλογημένης εν δόξου, της φυλισμών Θεοτόκου και ημαρτήρου Μαρίας, με τα πάντα των Αγίων μνημονεύσαντες, και αυτούς και αδίνους και πάσα τη ζωή ημών. Χριστό το Θεό, παραδομετά, Συ, Κύριε. ότι πρέπει σε πάσα δόξα την είτε προσκυνησή στο Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, της και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αμήν. Κύριε, εξέλεξαν προσέλξαν Κύριε,
της πρωίας έπεισαν το Ισραήλ επί τον Κύριο. Λαός της εμείς και παράνομος, είναι τι μελετά και είναι τι ζωή των απάντων θάνατο κατεδίκασε. Λέμε θαύμα ότι ο κτίστης του κόσμου ισχύρας ανώμων παραδίδοτε και επί ξύλου ανοίξουτε ο φιλάνθρωπος, είναι τους ενάντι δεσμότας ελευθερώσεις κράζοντας μακροθύμε Κύριε δόξα Συ. Ότι παρά το Κυρίο το έλεος και πολύ παρά αυτόν λύτρωσης και αυτός λύτρωσεται τον Ισραήλ επαζών των ανομιών αυτού. Σήμερον σε ορούσα ιαμετός παρθένος εσταυρόλογε αναρτωμένο οδυρωμένη μητρώα σπλάχνα ετέτρωτο την καρδία πικρός και στεγάζουσα οντήρος εγμάτους ψυχής. Παρία συντρίξη κατά ξέμουσα κατετρίχετο δύο και το στήθος δίκτουσα ανέκραγε ο έρος ως θείον τέκνον ημί το φως του κόσμου τι έδειξε εξοφθαλμόνου ο αμνός του Θεού.
Cremo
Oh
η νύση
αυτό συμμορεύσει με τιμόν, μη με αναγάγησετε ελθέ. Και πώς γνωστό να είστε αληθώς, ότι έβρικα χάρη παρασύ, εγώτε και ο λαός σου, αλλή συμπορευμένος σου με τιμόν, και ενδοξαστήσουν εγώτε και ο λαός σου, παραπάνω τα έθνη, όσα επί της γης έστι. Είπε δε Κύριος προς Μωυσή, και τούτος των λόγων ονείρικας πίσω, έβρικας χάριν ενώπιον εμού, και είδα σε παραπάντας. Και λέγει Μωυσής, δείξω μου την σε αυτού δόξαν, και είπε, εγώ παρελεύσομαι πρώτερό σου τη δόξη μου και καλέσω το ονόματι μου, Κύριος εναντίον σου και ελεήσω ον αν ελεώ και επιτελήσω ο αν κτήρω. Και είπε, ου δηλήσει ήδη το πρόσωπό μου, που γαρνεί ήδη άνθρωπος το πρόσωπό μου και ζήσετε. Και είπε Κύριος, ιδού τόπος παρεμεί και στήθη επί της πέτρας, ειδή καγάν παρέλθει η δόξα μου και δίσουσε η σοφή της πέτρας και σκεπάσου τη χειρή μου έπεισε, έως αν παρέλθω και αφαιρώ την χείρα μου και τότε όψει τα οπίσω μου, το δε πρόσωπό μου ου κοφτήσε θέση. Προκείμενον ήχος τέταρτος, ψαλμός 34, προσώμε. δίκαιον δίκασον Κύριε τους αδικούντας με, πολέμησον τους πολεμούντας με, ανταπεδίδωτάς μου πονηρά αντί αγαθών και ατεκνία την ψυχή μου, Πρόσχομαι. Υιώβ το ανάγνωσμα. Σοφία. Ευλόγησε Κύριος τα έσκατα του Υιώβ, μάλλον ή τα έμπροσθεν. Ειν δε τα κτίνια αυτού πρόβατα μύρια, τεταρκισχίλια, κάμιλοι εξακισχίλοι, ζεύγοι γοών 1000, όνοι δίλε νομάδες 1000, γεννώντες δε αυτό οι 7 και θυγατέρες 3, και κάλεσε την πρώτη ημέρα, την δε Δευτέραν Κασίαν, την δε Τρίτη αμαλθέας κέρας, και ούχε βρέθησαν κατά τα στιγατέρας Υιώβ, βελτίους αυτών εν τη ουρανών, έδωκε δε αυτής ο πατήρ κληρονομία εν της αδελφής. Έζησε δε Υιώβ μετά την πληγή έτη 170, τα δε πάντα έτη έζησε 240, και είδεν Υιώβ τους ιούς αυτού και τους ιούς των ιών αυτού, τετάρτην γενιάν, και ετελεύτησε Υιώβ πρεσβύτερος και πλήρης ημερών. Γέγραπτε δε, αυτόν πάλι αναστήσεστε μεθόν ο Κύριος ανίστηση. Ούτως ερμηνεύεται εκ της Συριακής βίβλου, μένει γη κατοικών τη αυσίτηρη επί της ορείλης της Ιδουμαίας και Αραβίας. Προϋπήρχε δε αυτό όνομα Ιωβάβ, λαβώνται γυναίκα Αράβησαν, γεννάει Ιών, ο όνομα Ενών. Είναι αυτός πατρός μεν Ζαρέ,
Αΐου το ανάγνωσμα. Σοφία προσχόμεν. Τάδε λέγει Κύριος, ιδούς είναι οι σιωπές μου και εξορθήσετε και δοξαστήσετε και μετεωρίστηστε σφόδρα. Ον τρόπον εξτήσονται επί σε πολύ, ούτως αδοξήσια από τον ανθρώπων το είδος σου και η δόξα σου από ιών ανθρώπων. Ούτω θαυμάζονται έθνη πολλά επ' αυτό και συνέξους οι βασιλείς στο στόμα αυτών, ότι εις ουκ αναγγείλει περί αυτού όψονται και οι ουκ ακηκόασιν συνήσουσιν. Κύριε, τι σε πίστευσε τη ακοή ημών και βραχίων Κυρίου τι να απεκαλύφθη. Αναγγείλαμενος πεδίων εναντίον αυτού, ως ρίζα εγείρη ψώσει, ουκ έστειλ είδος αυτό, ουδέ δόξα και είδομεν αυτόν, και ουκ είδεν είδος ουδέ κάλος, αλλά το είδος αυτού άτιμο και εκλείπων παραπάντα στους νους των ανθρώπων. Άνθρωπος εν πληγιών και ειδός προσώπου αυτού, φέρει ότι απεστραπτέ το πρόσωπο αυτού, ετοιμάστη και ουκ ελογίστη, ούτως τες αμαρτίας ημών φέρει και πήρει μόνο δυνάτε, και εμείς ελογισάμεθα αυτόν είναι εν πόνο και εν πληγή υπό Θεού και εν κακώσει. Αυτός δεν τραυματίστη δια των αμαρτιών ημών και με μαλάκιστε δια τας ανομίας ημών. Παιδεία ειρήνης ημών επ' αυτόν, το μόλον εαυτού ημείς άδειμεν. Πάντες ως πρόβατα επλανήθημεν, άνθρωπος τι οδό αυτού επλανήθη, και Κύριος παρέδωκεν αυτόν τες αμαρτίες ημών, και αυτός δια του και κακόστε, ουκ ανοιγεί το στόμα αυτού, ως πρόβατον επισφαγήν ηχθή, και ως αμνός εναντίον του Κύριος άφρονος, ούτως αν ουκ ανοιγεί το στόμα αυτού. Με τη ταπεινώση αυτού, η κρίση αυτού ήρθη, η δε γενεάν αυτού τη διηγήσετε, ότι έρχεται από της γης η ζωή αυτού, από των ανομιών του λαού μου ήρθη εις θάνατον, και δώσω τους πονηρούς αντί της ταπής αυτού, και τους πλωσίους αντί του θανάτου αυτού, ότι ανομία ουκ επίησε, ουδέ βρέθη δώρος εν το στόματι αυτού, και βούλετε Κύριος καθαρίσε αυτόν από της πληγής. Εάν τότε περί αμαρτίας η ψυχή ημών όψεται σπέρμα μακρόβιον και βούλετε Κύριος εν χειρή αυτού, αφελεί από του πόνο της ψυχής αυτού, δέξε αυτό φως και πλάσε τη συνέση, δικαιώσε δίκαιον, εκ δουλεύοντα πολλής, και τα αμαρτίας αυτών αυτός ανήσει. Δια τούτο αυτός κληρονομήσει πολλούς, και των ισχυρών μεριή σκύλα, ανθών παρεδόθη εις θάνατον η ψυχή αυτού, και της ανώμης ευλογίστη, και αυτός αμαρτίας πολλών εγίνηκε. Και δια τας αμαρτίας αυτών παρεδόθη, ευράνθη στήρα ιού τίκτουσα, ρίξον και βόησον ιού κοδίνωσα, ότι πολλά τα τέκνα της ερήμου μάλλον ή της εχούσης των άντρα. Προκείμενον ήχος πλάγιος δεύτερος, ψαλμός ο 27ος, έθετο με λάγον κατωτάτων, εν σκοτεινής και εν σκιά θανάτου. Προσχόμεν. Κύριε ο Θεός της σωτηρίας μου, ημέρασε και έκραξα και νυχτή εναντίον σου. Σοφία. Προς Κορινθίους πρώτης επιστολής πάμε το ανάγνωσμα. Σοφία προσχόμεν. Αδελφοί, ο λόγος του Σταυρού της μένα μολυμένης μορία εστί,
της δε σωζομένης ημί δύναμης Θεού, γέγραπτε γάρ, απορώ την σοφία των σοφών και την σύνεση των συνετών αθετήσω. Πού σοφός, πού γραμματεύς, πού συζητητής του αιώνος τούτου, ουχή εμόρανε ο Θεός την σοφία του κόσμου τούτου, επειδή γάρ με τη σοφία του Θεού ουκ έβρον ο κόσμος δια της σοφίας των Θεών, ευδόκησε ο Θεός δια τας μορίας του κηρύγματος, σώσε τους πιστεύοντας. Επειδή και οι Ιουδαίοι σημείων ετούσι και έγινε σοφία ζητούσι, εμείς δε κηρύσσομεν Χριστόν σταυρωθήνων, οι Ιουδαίοι μεν σκάνδαλον, έλυση δε μορία, αυτής δε της κλητής Ιουδαίης και έλυση Χριστόν Θεού δύναμης και Θεού σοφία, ότι το μωρό του Θεού σοφότερον των ανθρώπων εστί και το ασθενές του Θεού ισχυρότερον των ανθρώπων εστί. Βλέπετε γάρ την κλίση ημών αδελφοί, ότι ου πολύ σοφή κατά σάρκα, ου πολύ δυνατή, ου πολύ ευγενής, αλλά τα μωρά του κόσμου εξελέξατε ο Θεός, είναι τους σοφούς κατησχύνει, και τα ασθενή του κόσμου εξελέξατε ο Θεός, είναι κατεσχύνει τα ισχυρά και τα αγένεια του κόσμου, και τα εξουθενωμένα εξελέξατε ο Θεός, και τα μη όντα, να τα όντα καταερπίσει, όπως μη καυχήσονται πάσα σάρξ ενώπιον του Θεού. Εξούν δε εμείς έστεν Χριστού Ιησού, ως εγρήτη ημίν σοφία από Θεού, και οσύνητε και αγιασμούς και απολύτρωσης, είναι καθώς γέγραπτε ο καυχόμενος εν Κυρίω καυχάστον, κακό δε ευτόν προς ημάς αδελφοί ήλθον, ου κάτι υπεροχήν λόγου εις σοφίας, καταγγέλλον ημίν των μαρτύριων του Θεού, ου γαρέκρινα του ιδένε τι εν ημί. Ημίσουν Χριστόν και τούτον εσταυρωμένο. Ερενήσε το αναγνώσμοντι και παντήρη το λαό. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σώσον ο Θεός, ότι εισήλθωσαν ύδατα έως ψυχής μου, ο λυδισμόν προσεδόκησαν η ψυχή μου και τα λεπονία μου, και έδωκαν εις το βρώμα μου κολλή, και εις την δίψα μου επότισαν με όξος. Σοφία, ότι ακούσουμε του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση, και το πνεύμα σου. εκ του Μαρτέων, Αγίου Ευαγγελίου του ανάγνωσμα πρόσχομεν. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο, συμβούλιο έλαβαν πάντες οι αρχιερείς και οι πρεσβύτεροι του λαού του Ιησού, ώστε φανατώσε αυτόν. Εδίσαντες αυτόν, απήγαγον και παρέδωκαν αυτόν οδείο Πιλάτων του Αιγυμών. Τότε ειδών ο Ιούδας τους αυτόν, ότι κατηκλείδη οι μεταμετητές απέστρεψε τα 30 αρχήρια της αρχιερέης και της πρεσβυτέρης λέγον. Ήμαρτον παρά τους αίμα αυτών. Ιδε λοιπόν η προς ημάς σιώψη, ερήψας τα αρχήρια εν το λαό ανεχώρησε και αμερθών αφήξαν. Ιδε αρχιερείς λαβώντες τα αρχήρια είπουν. Ουκ εξέστη βαλήν αυγά εις κορβολάν, επί τιμή αίματος εστί.
συμβούλιον δε λαγόντες ηγόρασαν εξ αυτών των αγρών του θεραπέως, εις τα βήν της ξένης. Διό ηθίδιο αγρός εκείνος αγρός αίματος Υιός της σύμβετον. Ότι πληρωθεί το ερυπίδια ειρηνίων προδικού λέγοντος. Έλαβον πατριάρχου με αργύρια, την τιμή του τιμημένου, όν τιμήσαντο από Υιόν Ισραήλ, και έδωκα αυτά εις το αγρόν θεραπέως. Κατά συνέταξε επικίνδυνος. Ο δε Ιησούς εστί έπρωσε του ηγεμόντος και φερόντισαν αυτόν το ηγεμόν λέγον, ή ο βασιλεύς των Ιουδαίων. Ο δε Ιησούς έφυγε αυτός συλλέγης. Και τον κατηγορήστε αυτόν υπό των αρχιερέων, των πρεσβυτέρων, του δε Αγρυππίτα. Τότε λέγει αυτόν Πιλάτος, ουκ ακούεις πόσα σου καταμαρτυρίζουσιν και ουκ απεκρίθη αυτό προς ουδέν εταιρήμα ώστε θαυμάζει τον εγκαιμονατή. Κατά δε γιορτή και ότι ο εγγελμόν απλή ήταν το λόγο δέσμιον όλου τύπτευου. Είχονται τότε δέσμιον επίσημον λεγόμενον Βαραβά. Στοιχημένον Θεόν αυτόν είπε αυτή ο Πιλάτος, ή να θέλετε να απολύσουν ημίν Βαραβάν ή Ιησούν το λεγόμενον Χριστόν, και διγάρον και διαφώνων παρέδωκαν αυτόν. Κατημένον δι' αυτού επί του βήματος, απέστειλε προς αυτόν την κοινή αυτού φτέκουσα, μηδέν το δίκαιο εκείνο, όλα αγαρέπατον σκύτωρον πατών απ' δι' αυτόν. Και δε αρχιερείς και πρεσβύτεροι ήσαν τους όχλους ή να ηθίσονται Βαραβά, το δε Ιησούν απολύσουσι. Αποκριθήστε ο εγγέμον είπε αυτής, τι να θέλετε από τον δύο να απολύσω ημί. Το δε είπον Βαραβά. Λέγει αυτή ο Πιλάτος, ιορτίζω Ιησούν, το λεγόμενο Χριστό. Λέγω σε αυτό, πάντες να προτείνω. Ο δε εγγέμον και γάρκαπον επίσης, και δε περισσός έκραζον λέγοντες να προτείνω. Ειδώνται ο Πιλάτος ότι ουδέν οφείλει, αλλά μάλλον θόρυβος γίνεται. Λαβών είδων, απενήξαντον τα σχήρας απέναντι του όχου λέγον, από σημεί από το αίμα του δικαίου τύπου. Εμείς όψεστε. Από τις πας ο λαός είπε, το αίμα αυτού μας τα τέκνα ημών. Τότε απέλησε να πτήσει το παραβάν, ο δε Ιησούν τα καιρώσας. Παρέδωκε ένα σταυρωτή, ότι οι στρατιώτες του ηγεμόνος που παραλάβοντες τον Ιησούν στο πρεκτόριο συνήγαγον επ' αυτόν όλοι την σπήραν, εκδίσαντες αυτόν, περιήλθαν αυτόν φλαπίδα κόκκινη και παίξαντες τέκνον εξακαρτικών απέτυχαν την κεφαλήν αυτούν, εκάλαμον επί τη δεξιά αυτού, και γονιπητήσαντες έμπροσθεν αυτού εν έπαιζον αυτόν λέγοντες, Γεραίο βασιλεύς των Ιουδαίων. Ήσαντες δε αυτόν έλαβαν των κάλαμον έτη των εις τη βαλήν αυτού. Και ότε ενέπαιξαν αυτόν, εξήδησαν αυτόν την πλατπίδα και ενίδησαν αυτόν τα ημάτια αυτού και απήγαν τον αυτόν και στο σταυρούς. Εξερχόμενοι δε εύρων άτροπων και ερηναίων ονόματι Σίμων. Τούτο ηγάρε να αρρύτω σταυρών αυτού. Ερχόντες στον τόπο των λεγόμενων Κορδοτάν, που εστί λεγόμενος Κανίου τόπος. Έδωκαν αυτό ήχο μετακουνής μετανυμημένων και γευσάμενος που ήθελε ποιήν. Σταυρώσαντες δε αυτόν, διαπερίσσαντο τα ημάτια αυτού βάλλοντες κύρων. Ένα πληρωτή πολιτήν, δια του προφήτου, διαπερίσσαντο τα ημάτια από οι αυτής,
κλιματισμός μου έβαλον πλήρων και καθήμενοι εκτερούν αυτόν εκεί και πέθηκαν επάνω της κεφαλής αυτού την ηθίαν αυτού και γραμμένη ούτως εστίν Ιησούς ο βασιλεύς του Ιουδαίου. Τότε στην αυτόν διολυστέ εις εκ δεξιών και εξεφωνήμων. Εις δε των περμαστήτων των κουργών πλαστιμή αυτών λέγουν, εσύ ή ο Χριστός σώσον σε αυτόν και ημάς. Αποκριστής δε ο έντερος επιθυμά αυτών λέγον, που δε προδείκτης των Θεών, ότι εν το αυτό κλιματί, εμείς με δίκαιος άξια γάρον επράξομεν, απολαμβάνομεν ούτως, Θεοβέν άτομον έπραξε. Έλεγε το Ιησού, μνήστε μου Κύριε, όταν έρθεις στη βασιλεία σου, και είπε αυτό ο Ιησούς αμήν λέγονσι, σήμερα με μου ειστείε το παραδείσου, και δεν πορευόμενοι βλαστημούν αυτόν, νούντες τα σκεφαλάς αυτόν και λέγοντες. Ο καταλίων των αών εν τις ημέρες οικοδομών σώσουν σε αυτόν, σύ ο Υιός ή του Θεού καταπλήκτη από του σταυρού, ο οποίος δέχεται αρχαίους. Θεό δεν άνθρωπον έπραξε. Έλεγε το Ιησού, νηστή μου Κύριε, όταν έρθεις στην βασιλεία σου και είπε αυτό ο Ιησούς. Αμήν λέγοντας, σήμερα με τη μου ισχύα του παραδείσου, παραπορευόμενοι βλαστημούν αυτόν, νούντες τα σκευαλάς αυτόν και λέγοντες, ο καταλίων των λαών εν τις ημέρες υποδομών ζώσουν σε αυτό. Ο Υιός του Θεού καταπλήκτη από του σταυρού. Ανοίξτε με πόρτα σας. Ο οποίος λέγει οι αρχιερείς παίζοντες μετά των γραμματείων και πρεσβυτέρων έλεγχων. Άλλους έσωσε Ιακών που δυνατέ σώσε, ο δε βασιλεύς εστί κατά βάπου αντίνα του σταυρού. Συνήγαγον επ' αυτόν όλοι την πήραν. Εκδίσαντες αυτόν περέθηκαν από το κλίδα κόκκινη και πλέξαντες νεύονον εξακαρδικών απέθηκαν επί την κεφαλήν αυτού και κάλαμον επί τη δεξιά του υπονυπτήσαντες έπροσθεν αυτού εν έπαιζον αυτόν λέγοντες «Έρε ο βασιλεύς
βασιλεύς των Ιουδαίων. Επτήσαντες εις αυτόν έλαβαν το κάλαμον και τον στιβαλήν αυτού και τότε ενέπαιξαν αυτό, εξέτησαν αυτόν την κλαπλίδα και εντέλησαν αυτόν τα ημάτια αυτού και πήγαν αυτόν. Εις το σταυρός εξερχόμενοι διάφορων άνθρωπον και διανέων ονόματι σίγουρα αυτού τον εκάρευσαν ένα ανήκω σταυρόν αυτού. Ερχόντες εις τόπον λεγόμενο Γολγοθάν, ο εστίν λεγόμενος Πανίου τόπος, έλαβαν αυτό ποιήν φόβους μετακολής. Εμειγμένον και διαψάμενος είδελε ποιήν. Σταυρώσαντες δε αυτόν διαμερίσαντο τα ημάτια αυτού, βάλλοντες κύριον ή να πληρωθεί το ρητέκτη υπό τον προφήτου διαμερίσαντο τα ημάτια για διαπνής και με τον ηματισμό τους μου έβαλον πλήρων. Οι καθήμενοι θεωρούν αυτόν εκεί και πέτυχαν της κεφαλής αυτού και την αιτία αυτού διαγραμμένη, ούτως εστινό ο Ιησούς ο βασιλεύς των Ιουδαίων. Τότε σταυρώνται στην αυτόν δύο ληστέ και δεξιών και ξεφωνήμων και δεν το κρεμαστεί του κακούργων και βλαστημία αυτών λέγον «Εσύ ή ο Χριστός σώσου σε αυτόν και ημάς». Αποκριθείστε ο έτερος εκτιμά αυτόν λέγον «Δεν οποιητιστεί το Θεό ότι εν αυτό κρίμα και εμείς δίκαιος». Και εμείς με δίκαιος άξια αγάρ επράξαμε να προλαμβάνονται ούτως που δεν άποπον έπραξε έλεγε το Ιησού της του Κύριου όταν έρθεις βασιλεία σου, τη βασιλεία σου είπε να πω μη συγχαίρουμε Κύριε όταν έρθεις τη βασιλεία σου είπε να πω Ιησούς θα μην λέγον σε ό,τι σήμερα με του εσύ εν το παραδείσου και του πορευόμενοι βλαστημούν αυτόν που νύχταστας και παλάς αυτόν και λέγοντες του καταλύω των λαών οι τρεις ημέρες που το βόλου σώσου σε αυτόν εσύ ο Υιός του Θεού. Καταβίδει από του σταυρού ομοίως δε και οι ατενείς επέζοντες μετά των γραμματέων και πρεσβυτέρων έλεγον. Άλλος έσωσε αυτόν ου δυνατέ σώσε, και ο βασιλεύς Ισραήλ εστί καταβάτω αυτήν από του σταυρού, και πιστεύουμε εν αυτόν το Θεό ρίσες των αυτόν. Η θέλει αυτόν είπε γάρ, ότι Θεού ημί Υιός, δι' αυτό εινεστε εις τις σταυρωτήτες αυτών ήμισον αυτών, από 16 ώρας σκότους εγένετο εν πάζονται και 20 ώρας ενάρτης. Ερηδέ την ενάτη ώρα εγώ Ιησούς φωνή μεγάλη λέγον. Ελί λαμάζα μαγδανή το τέστη τα έργο έργου, είναι και κατέληπες. Είπες δεν τον αιτίες πόντων ακούσαντες έλεγον, ότι η Λία φωνή ούτως. Ευθέως λαβών εξ αυτών και λαβών σου πόντων πίστας δεν κόβους και περαιτής κάλαμον υπότισαν αυτών. Ο δε Ιησούς πάλι πράξας φωνή μεγάλη να και το πνεύμα. Εδώ το καταπέτασμα του λαού ισχύστηκε δύο ανωθενιώσεις. Θεός άτοτη γεννησίστηκε πέτρε διεράνιστα και τα κτηνία ανεόχτησαν και πολλά σώματα εκ νεκρών και κοιμημένων Αγίων εγέρνειες. Εξερχόντες εκ των τιμίων μετά την έκρησαν από το εισήρχον στην Αγία Πόλη και ανεφανίστες στα μολύς. Ο δε εκατόνταρχος μετά αυτού τηρούντες των Ιησούν ειδώντες των σεισμών τα γερόμενα υποβίδες σας πόδρα λέγοντες αρχικός Θεού Υιός ή ούτως. Οι Ιουδαίοι να μείνει επί του σταυρού τα σώματα εν το Σαββάτο επί την Παρασκευή είναι. Και μεγάλη ημέρα εκείνη του Σαββάτου ερώτησαν και τον Πιλάτων είναι καταξιτοκόσιν αυτόν τα σχέδια αυτούς και
όλου νου στρατιώτη του μεν πρώτου κατέαξαν σκέπτη του άλλου. Συσταυρωμένος αυτό, είδε του Ιησού ερχόντες πως είδον αυτόν υπερτυπόταν που κατέαξαν αυτόν τα σχέδια άλλα έτος στρατιωτολών την αυτόν και την πλευρά του νίνεξε και πλειός εξήρθε αίμα και είδον πως ο ορακός με μαρτύρη και η αρτήρια εις τη μαρτυρία αυτό κακίνος είδε ότι αληθή λέγει και να εμείς πιστέψετε και για να το κάθε είναι γραφειοκαιρωθεί ως πουν συντρεφήσετε αυτόν πάλι η μέρα γράφει λέγει όποτε ισόν εξεκέντησαν ήσατε οι γυναίκες που λέγει μακρόν θεωρούσε οι κοινές δικουλούθησαν το Ιησού από της Γαλιλαίας διαφωνήσει αυτό ενέσει η Μαρία η Μαγδαλήνη και Μαρία του Ιακώβ. Και του Ιακώβ του Ιησού μήτερ του Ιού Ζεβεδαίου, ουστίας δεκανομένης ήρθεν άνθρωπος πλούσιος, από Αριματίας το Παϊώθη, εις καθώς μαθήτευσε το Ιησού ως προσελκόν των πελάτων. Από Ιησούν της Γαλιλαίας δεπονήσα από της Μαρία Μαγδαληνή και Μαρία του Ιακώβ και Ιωσήφη, τριμμένη του Ιού Ζεβεδαίου, ουστίας δεκανομένης ήρθεν άνθρωπος πλούσιος από Αριματίας και όνομα Ιωσήφ. Όσοι καθώς μαθήτευσε το Ιησού, ως προσελκόν των πελάτων, πετήσαν το προσώμα του Ιησού. Ούτως προσευχών του Πιλάτου εκκλείσαν τον σώμα του Ιησού. Τότε ο Πιλάτος επέλεξε να αποδίνει το σώμα και έλαβαν το σώμα του Ιησού. Ενετήληξε να πώσει τον καθαρά και άρθηκε από έντος ενόμνη αυτού μνημείου και να κομίσθεν εν την πέτρα και προσκυνητήσας είδο που έκανε και πήρα το μνημείο. Ήρθεν ήντε η Μαρία Μαγδαληνή και η άλλη Μαρία κατημένη απέναντι του τόπου. Δόξα σε Κύριε,
δόξα να παίρνουμε το Πατρί του το Υιό, το Υιό Πνεύμα. Εις τους αιών, ας τον Θεό. Αμήν. Καταξίωσον Κύριε Διες Περατάπτη, αναμαρτήτους φυλακτηρή μας, ευλογητός η Κύριε ο Θεός των Πατέρων ημών, και ρητών και δεδοξασμένων το όνομά σου στους αιώνες. Αμήν. Γέννητον Κύριε το ελαιός σου εμάς, κατάπερ λυπήσαμε επισέ, ευλογητός η Κύριε δίδαξόν με τα δικαιώματά σου, ευλογητός η Δέσποτα συνέντησόν με τα δικαιώματά σου, ευλογητός η Άγιε φώτισόν με τις δικαιώμασή σου. Κύριε το ελαιός σου στον αιώνα, τα έργα των χειρών σου μη παρήδεις. Συ πρέπει ένος, συ πρέπει ύμνος, νότσα πρέπει, το Πατρί και το Υιό και το Υιό Πνεύματι, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Χαιρόμαστε τη δέηση τιμών του Κυρίου. Κύριε ελέησον. Αγγελάκος όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός τη συγχάρητη. Κύριε ελέησον. Και της τέρας πάσα τη Αγία και τα αναμάρτητον παρά το Κυρίο έτησον εφάν. Παράσχου Άγγελα Κύριε. μήνυς τους ναυματικών φυλάκα των ψυχών και των σωμάτων ημών παρά το Κυρίο έτησον εφάν. Παράσχου Κύριε. Συγγνώμη πια τες πνευματιών και περιβάτων ημών παρά το Κυρίο έτησον εφάν. Παράσχου Κύριε. Συγγνώμη πια τες πνευματιών και περιβάτων ημών παρά το Κυρίο έτησον εφάν. Παράσχου Κύριε. Τα καλάτες του έρωτα, τες ψυχές ημών και τον κόσμο παρά το Κυρίο έτησον εφάν. Παράσχου Κύριε. Χριστιανά, κατέλη της ζωής ημών ανώδυνον επίσης τα αιρετικά και κανήν απολογία του τρόπιματος του Χριστού έτησον εφάν. Παράσχου Κύριε. Της Παναγίας Καρκράτου, Παναγία Θεοτόκε, σώμαξ μας. με τα πάθη των Αγίων Μνημονεύσεων της Αυτούς Λαλίους και πάσα της ζωήν ημών, Χριστόν τον Θεό παρακολουθάν. Συ Κύριε. Ότι άνθρωπος και φιλάνθρωπος Θεός πάρεις και συνθώς, να παίρνουμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, δίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τη πάση, Και το πνεύματί σου. τα σκεφαλά ψυχών του Κυρίου αγνητώμε. Συ Κύριε. Κύριε ο Θεός, ευλογημένος ουρανός που καταβάζει στο κρίνο και τους ανθρώπους επιδέχτους φυτούς και τους γερομοίους, σιγάρι του φερό κράτου κριτής του υπεκρίνη τα σκεφαλάς, τους διάφορα μεταξύ τα φαίνονται εξέφτουν αναμένουν τους βοήθη τους οφέρμενους της έλειωσης της ναυτικού της εμπειρία, τους διάφορα εξωτερματή καιρό και την κατά την πλούσια της πέντε και την πλούσια στην θεραπό εχθρού, από πάνω στην τιμή της ενεργείας διαπληκτικής διαβολισμάτων και την πίσω από καιρός και τον γράφο μας της βασιλείας του ευλογημένου και δεδοξασμένου του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νύχε αεί και εις τους αιώνας των αιώνων.
Το οίκο σου πρέπει Αγίες με Κύριε, εις μακρότητα ημέρων, ότε εδυνάμισε Χριστέ, πλάνου υπαρχόμων αιώρων, σηκωπαντούμενων, ευρυτών την άπατον μακροτιμίαν σου, και των λίπων του νήματος, και εσείς φραγιστέντα, τέσου την ακύρατον λέπραν εγώγευσαν, ως τιμών σωτηρία και ούσε εγώση δόξα, τη συγκαταβάση σου φιλάνθρωπε. Δόξα Πατρί και Υιού και Αγίου Πνεύματι, και νυν και Άγιοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Σε τον αναβαλλόμενον τόπος, ως και
Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος Ισχυρός, Άγιος ο Θεός, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Ισχυρός, Άγιος ο Θεός, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Ισχυρός, Άγιος ο Θεός, ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Παναγία Τριάς, ελέησον ημάς. Κύριε γάστε τις αμαρτίες ημών, Δέσποτε συγχώρησον τις αναμνήσεις ημών. Άγιε εμείς την ψυχή είσαι τις ασθενείες ημών, ένικη του όνοματός σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, εκθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου ως εν τον ουρανό και της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσει προσεγγίων, και άφησε μην τα οφειλήματα ημών, ως και μη σαβίων με τις ουρανές ημών, και μη συνέχιση μας εκπαιδισμών. Αλλά ρησί μας από του πονηρού. Ότι σου εις την βασιλεία και η πνεύμης και δόξου Πατρός του Υιού του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο ευσύμων Υιώσει από του ξύλου καθενών, το άκρατο σου σώμα, συντόνι καθαρά ηρίσας και αρώμαση, ενήματι κενό, κηδεύσας απέθενο. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τες μυροφόρης γυμνεξίζει παρά το νήμα επιστά.
βοηθάνε σε κάθε δύσκολες στιγμές της ζωής μας. Αμήν.